βρήκε, ξεκίνησε με διαφορετικά αποδεικτικά στοιχεία και συνεχίζεται με τελείως διαφορετικά αποδεικτικά στοιχεία. Μάλιστα. Αυτή η εξέλιξη, ναι, είναι η συνέπεια της προσπάθειας του δικαστηρίου να ανακαλύψει την πραγματική αλήθεια. Γιατί κατά τη διάρκεια της δίκης κλείθηκε σχεδόν ολόκληρη η δίωξη ναρκωτικών της Αθήνας να καταθέσει νέο. Mm-hmm. Αυτά που κατέθεσαν όταν το δικαστήριο ζήτησε να προσκομιστούν και αντικειμενικά στοιχεία, η απίστωση ότι οι καταθέσεις τους δεν έχουν καμία σχέση με τα αντικειμενικά στοιχεία που είναι ψήτητα. Και παρά το ότι ήρθαν και τα αντικειμενικά στοιχεία, το δικαστήριο διέταξε περαιτέρω αποδείξει σήμερα να έρθουν και άλλα στοιχεία, γιατί δεν το δικαστήριο, όπως φαίνεται πια, πιστεύει τις καταθέσεις των αστυνομικών. Και αυτό είναι μια εξαιρετική εξέλιξη. Γιατί το δικαστήριο δεν πείθεται από αυτά τα αποδεικτικά στοιχεία που έχει προσκομίσει μέχρι τώρα η αστυνομία. Και αυτό είναι για μένα το ιδανικό και δυστυχώς είναι κάτι που δεν συμβαίνει σε όλες τις δίκες. Και αξίζουν συγχαρητήρια και στην πρόεδρο του δικαστήριου και στους δύο δικαστές που είναι στην έδρα, αλλά και στον κύριο Σαγγελέα. Μάλιστα. Η δίκη συνεχίζεται και θα αρχίσει. Έχουμε τουλάχιστον τέσσερις δικασίμους. Ωραία κύριε Κουλιά, έγινε. Ευχαριστούμε. Χάρηκα πολύ και εγώ. Γεια σας. Γεια.